Ξεκινάμε την πτήση μας από τον Ιερό Ναό Προφήτη Ηλία Θωρικού, σε ένα από τα πιο ιδιαίτερα σημεία της Λαβρεωτικής. Πολύ παλιότερα γνώριζαν την περιοχή και ως Τουρκολίμανο, ενώ στο βορειότερο κομμάτι συναντάμε και την παραλία της Αγίας Μαρίνας, όπως και την ομώνυμη εκκλησία που μόλις είδαμε. Καθώς το ντρόν απομακρύνεται, αρχίζει να αποκαλύπτεται μπροστά μας ο κόλπος του Μικρολίμανου. Ένας μικρός προστατευμένος όρμος με ήρεμα νερά και διαφορετική αίσθηση από τις πολυσύχναστες παραλίες της Αττικής. Συνεχίζοντας νοτιότερα προς τον Ναής Λαβρίου, το τοπίο γίνεται πιο άγριο, πιο απόκοσμο. Και εδώ εμφανίζεται η Κορακιά. Μια πιο έρημη παραλία με πρόσβαση από χωματόδρομο που συνήθως τη γνωρίζουν μόνο οι ντόπιοι ή όσοι ψάχνουν πραγματικά να βρουν κάτι διαφορετικό. Και κάπου εδώ φαίνεται αυτό που κάνει ξεχωριστή τη Νότια Αττική. Όσο απομακρύνεσαι από το κέντρο, τόσο περισσότερα ήσυχα σημεία ανακαλύπτεις. Μικροί κόλποι, καθαρά νερά και παραλίες που ακόμα δεν έχουν γεμίσει από κόσμο. Από ψηλά φαίνεται ακόμα καλύτερα η μορφολογία της ακτής. Μικρά κρυμμένα κολπάκια ανάμεσα στα βράχια. Σημεία που δύσκολα φαίνονται από το δρόμο, αλλά από αέρα αποκαλύπτονται εντελώς διαφορετικά. Και ίσως αυτό να είναι το πιο ωραίο κομμάτι της Λαβρεωτικής, ότι ακόμα μπορείς να βρεις ήσυχες γωνιές δίπλα στη θάλασσα, λίγα μόλις χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα.
わさ太陽の下響く残響を聞いて降り注ぐ光の中立ち止まりはしないよさえずりは僕を呼ぶように緑色星に飛び立つ鼓動が僕を呼び覚ます命果てるまでサバナ帰ろうサバナ一人じゃないよサバナ美しい世界をサバナさあ生み出すんだサバナ